Είσαι κοπέλι κριτικό και λένε σε Μανώλη. Μα είσαι καλό ηθοποιό και σου ζηλεύουν όλοι. Να σε καλά τεκνή. Σε βλέπουμε πάντα στη τηλεόραση. Να σε λέω σύντεκνο. Πάντα σύντεκνο. Ή ευρωσύντεκνο. Όπω δεν λέγεται. Είστε υπέροχο. Να είστε ζωή. Να μα διασκεδάσετε. Αφού είσαι γραμμένο Θεό, έχω ζωή. Είδα άλλο, θα φύγω νωρί νωρί. Να είσαι γέννημα. Ποιο Βενετιά Καμάρι. Και ποιο Θεό σε έστειλε για να είσαι τέτοια χάρη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς θα πας? Καλά, καλά, μια χαρά. Από την τηλεόραση σε γνωρίζομαι. Ναι, και εγώ. Α, και σε με γνωρίζει. Ναι. Λένε πολλές τηλεοράσεις. Ναι. Πως κίνεσες, λέει, οι οικογένειες, οι κακορίζικες, είναι κάτω από τα όρια της φτώχειας. Δηλαδή, κι είναι ένα τα όρια της φτώχειας. Ήτανε. Που φτάνουν. Που φτάνουνε? Ναι. Στον πάτο της θάλασσας. Στον πάτο της θάλασσας. Στο καλό να πας, καλές επιτυχίες. Να είσαι καλά. Πόσο φτωχοί δηλαδή είναι? Ούτε να φάνε δεν έχουν. Μη χαιρό τώρα. Μα... Δεν το λένε και ψώματα. Κι είναι φτώχεια στην τεκνή μου, που φτάνει δηλαδή. Που φτάνει. Ναι. Άσε, άμε λίγο στα χωριά και εκεί θα καταλάβεις. Να σε καλά, σε πεινάνε. Πεινάνε, λέτε. Πεινάνε. Δηλαδή δεν έχουν να φάνε. Δεν πιστεύεις εσύ δηλαδή αυτό? Ερωτώ να δω και τη γνώμη σου. Εγώ σου λέω ότι υπάρχουν. Υπάρχουν. Βεβαίως. Κοίτα πρέπει να γεννεί. Δεν κατέχω. Δεν κατέχω. Κι αν είσαι δεκατέχει, δεν πρέπει να γεννεί. Αυτοί που κυβερνάνε φταίνε, ποιος φταίνε. Είναι τα όρια. Πού φτάνουνε τη φτώχεια? Στον πάτο. Στον πάτο τη θάλασσα. Στον πάτο τη θάλασσα. Εσύ όχι. Στον πάτο τη τσέπη. Έχει παράπονο του λόγου? Δεν νομίζω. Για να μην έχω εγώ. Έχει κι εσύ. Να πιάμε. Ο φτωχό κόσμο έχει πολύ. Ο φτωχό κόσμο. Οι μεγάλοι όμω τα. Α, οι πλούσιοι γίνονται πιο πλούσιοι και οι φτωχοί πιο φτωχοί. Μάλιστα, μάλιστα. Να είσαι καλά. Είδα κάνετε. Καλά, εσύ. Πού πάτε, ποιο λεωφορείο περιμένετε? Γνωστό φορτέτε, καλά, ναι, ποιο να είναι. Α, όλου σε αρχαιολογικού χώρου θα γυρίσετε δηλαδή. Ναι. Και τα όρια τη φτώχεια το λοιπόν, συντεκνησά μου. Πολύ. Πολύ τα όρια της φτώχειας. Όσοι έχουν τα θέλουν πιο πολλά ακόμα. Ναι. Δηλαδή αισθάνεσαι ότι σου βάνουν τη χέραντονε στην τσέπη σου και σ' αρπούνε, ας πούμε. Από παντού σ' αρπούνε. Να μην τα κρατήσεις απάνω σου. Και αγρήγκας. Ω, καλώς τον παππού μου. Έλα με πέρα. Έλα να μιλήσουμε με την Αλβανία σε απευθεία σύνδεση. Λοιπόν, λέει το λοιπόν ότι υπάρχουν, λέει, πολλές οικογένειες κάτω από τα όρια της φτώχειας. Ναι. Μα το πιστεύεις του λόγου στονά? Άντε να πάω να μπει εδώ πέρα. Θα με πας να δω, δηλαδή, να καταγράψουμε με το φακό τη, ναι, φτώχεια, να πούμε. Εσείς στην Αλβανία δεν έχετε πρόβλημα, δεν νομίζω. Ω, εντάξει, δεν έχουμε καμία πρόβλημα. Οι καλύτεροι είστε. Κάντε το σταυρό σας και άλλο πράγμα. Στο καλό να πας. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Στο καλό να πας. Χαιρετισμού στα Τύρανα. Ο Γιαγρήκας. Ο Γιαγρήκας. Ορίστε, θα μας πείτε τη γνώμη σας. Λάθος κάνω. Υπάρχει φτώχεια το λοιπόν. Με αυτό το ευρώ φυσικά υπάρχει τώρα, κρύβηναν όλα. Α, όταν υπήρχε η δραχμή υπήρχε πλούτος. Όχι, τώρα με το ευρώ υπάρχει φτώχεια. Φεύγει πιο πολύ το ευρώ τώρα. Εύκολα. Μήπως δεν υπολογίζομαι σύντεκνέ μου και εμείς καλύτερα? Δεν το έχουμε υπολογίσει. Δεν τα πιάνει τα μάτι μας. Δεν το έχουμε. Το υπολογίζουμε, αλλά είναι πολύ. Ναι. Την υγειά σας να έχετε. Την υγειά σας. Τα όρια της φτώχειας πού φτάνουν, δηλαδή? Τα όρια της φτώχειας φτάνουν να πηγαίνουν στα σκουπίδια, στους κάδους και να μαζεύουν να τρώνε. Τα όρια είναι να μην έχεις ψωμί να φας. Τόσο να πολύ δραματικά δηλαδή. Ναι. Εσύ είσαι ικανοποιημένος, δεν έχουμε παράπονο. Είμαι συνταξιούχος 150.000. Σας τα δω, κάνετε 150, γιατί σας είχα... 150. Α, 150 περιμένετε. Ναι, ναι. Πάτος, πάτος, πάτος. Όλοι δηλαδή στον πάτο. Όλοι στον πάτο. Από τα όρια της φτώχειας και πάνω είναι λίγοι. Ξέρω εγώ εσείς τι λέτε, ποιους βλέπετε. Επειδή είστε συμπαθέστατοι, ορίστε. Ευχαριστώ. Στο καλό να πάτε.